Προσπάθεια τρίτη. Τσεκάρουμε χρόνο. Λέει 6:52. 31 Ιουλίου 2014. Μπήκανε στο ότι άλλαξε την ώρα, τον έφαγα έτσι. Λοιπόν, προσπαθούμε να ελέγξουμε τη θεωρία με ένα άδειο μπουκάλι σχετικά με την ταυτόχρονα ανατολή Συρίου Α και του δικού μας ήλιου. Είμαστε σε μια παραλία. Την ώρα τη δείξαμε 6:50, η τρίτη προσπάθεια. Ο ουρανός είναι όμορφος, εντυπωσιακός. Απλά είμαστε σε μια δυτική παραλία. Είμαι μόνο στην παραλία, οπότε όποιος γελάει, γελάει από μακριά που με βλέπει. Και πάμε να ελέγξουμε την γλυκύτητα των υδάτων. Τουλάχιστον να μην ξυπνήσω 7 και 8 και 9 και να διαβάζω από άλλους όσον αφορά τη γλυκύτητα. Λοιπόν, έχουμε ένα μπουκάλι άδειο για το λόγο του αληθές. Το γυρνάμε ανάποδα, τα σχετικά. Ανάποδα λοιπόν. Το νεράκι μπροστά μας απλώνεται ήρεμο και όσο καθαρό μπορεί να γίνεται. Το χεράκι μπαίνει, ξαναγυρίζει ανάποδα στην παραλία. Σηκώνουμε το μπουκάλι, έχει λίγο νερό, το κουνάμε, δοκιμάζουμε, έχω καταλμυριστεί. Να. Όχι με τίποτα. Αυτά. Νομίζω πήρα αρκετή δόση αλάτι. Είμαι καλυμμένος. Δεν κλείκαναν τα νερά της γέας. Αλόχα.